Επιστρέφει, λέει, στον Αλφα. Ποιος το είπε αυτό? Οι φήμες λένε ότι αφήνει το Sky και επιστρέφει στον Αλφα. Έχετε συνεργαστεί κιόλας με τον Νίκο. Όπου και να πάει, είμαι βέβαιος ότι κάτι καλό θα κάνει. Αν λίγο προσέξει. Η παρακμή στα νούμερα τουλάχιστον, γιατί η εκπομπή του εμένα μου αρέσει πάρα πολύ που κάνει στο Sky. Η παρακμή στα νούμερα της εκπομπής έχει να κάνει ακριβώς με αυτά που είχα πει πριν από 3-4 χρόνια, όταν ήταν στο peak η εκπομπή αυτή, στο Θέμη Γιοργαντά τα είχα πει. Δεν ξέρω αν μ' αρέσει τελικά που μπορώ να προβλέπω. Ίσως είναι και αυτό θέμα γνώσης. Δεν είναι ακριβώς. Δεν είναι το κληρονομικό χάρισμα, ας πούμε. Δεν βλέπω την κρυστάλλινη σφαίρα. Απλά ξέρω. Ελπίζω να μην κάνει κάποια λάθη που συνηθίζει ο Νίκος, που θα έδινε ένα κακό αποτέλεσμα. Άρα είμαι βέβαιος ότι έχει πάρει και αυτό τα μαθήματά του. Είναι πολλά χρόνια κι αυτό. Τα ξέρει αυτό. Δεν μπορώ να μη σε ρωτήσω για όσα είδαμε στο Survivor τις τελευταίες ημέρες. Εντάξει, παιδιά, ιδίες δεν. Κατά την άποψή μου, ιδίες. Δηλαδή, πραγματικά λυπάμαι για αυτό το επίπεδο της τηλεόρασης πολλές φορές, όχι μόνο με το Survivor και με άλλα προϊόντα. Λέω εντάξει, κρίμα. Πιστεύεις ότι είναι στημένο όλο αυτό από την παραγωγή, όπως λέει ο Τριαντάφυλλος? Όπως και να το πάρεις, είτε στημένο είτε πραγματικό. Είναι λίγο. Νιώθεις άβολα σαν τηλεθέατης. Να ρωτήσω και για My Style, αν το έχεις παρακολουθήσει καθόλου. Την Κατερίνα Καραβάτου την αγαπώ, έχουμε συνεργαστεί χρόνια. Είναι ένα πολύ καλό παιδί και της εύχομαι τα καλύτερα. Την Ηλιάνα, το. Η Ηλιάνα, εγώ την αγαπώ, το έχω πει. Εντάξει, ίσως. Της πάει το κόνσεπτ, δεν είναι άσχημο. Και του Σκουλού και του Κουδουνάρη. Νομίζω ότι θα μπορούσαν να πάνε καλά τα παιδιά και τους το εύχομαι. Μου αρέσει βέβαια, είσαι στη Λάτη, είναι για να πας κάπου αλλού. Γιατί οι γυναίκες πρέπει να κυκλοφορούμε πιο light, ας πούμε, για να δείξουμε ότι πάμε. Γιατί. Με ρωτάς okay. Την άποψή μου, θέλεις να στην πω ή δεν θέλεις? Θέλω να μου την πω. Ωραία, απλά σου λέω και εγώ την γνώμη μου. Θα μου τη λες όταν ολοκληρώνω καταρχάς. Μην είσαι γλωσσού. Αυστηρή δεν είναι η Ηλιάνα τώρα που τα λέμε μεταξύ. Χρειάζεται να είναι αυστηρή. Έρχονται και πέρα ντυμένες αλαντάλων. Τι να είναι η κοπέλα.